παιδιά, είναι η Girl εδώ και σε αυτό το βίντεο θα κάνω ένα πάρτι εδώ στο σπίτι. Έχω καλέσει πολύ κόσμο, άγνωστη είναι. Πάρτι. Ωραία. Πρέπει να καλέσω μερικούς ακόμα. I go call some people. Εδώ τι έχει κάνει αυτή? Α, καλά, οκ. Δεν πειράζει. Κάνουν ένα μπουφέ μάλλον, ξέρω. Έλα κοπέλα μου. Θες εσύ. Έλα. Λοιπόν, πάω να πάρω κι άλλους. Ναι. Δεν έχει καθόλου κόσμο. Ξέρω εγώ. Αζώ. Λοιπόν. Καλέ τρεις εδώ. Λοιπόν. Ναι. Θα πάρω κάποιους από το Squid Game. Do you want to go to my party? Party, yes. Δεν είναι Θάνος. Τέλος πάντων. Θες? Come with me, bro. Come with me. Καλά. Λοιπόν. Είναι ένας Έλληνας, τέλος πάντων. Where I am? No. Aphrodite's party. Yes, because I'm Aphrodite. Η άλλη που πήγε? Okay. Let's dance. Okay, let's dance. Εγώ θα πάρω αυτό το χώρο. Δεν τους ξέρω καν εντωμεταξύ, αλλά τέλος πάντων. Κι άλλη χορεύει. Yes. Χορεύουμε και οι τρεις. Party, yes. Yes, party. Okay. Θα βγάλω και κάτι να φάμε έτσι. Θα πάρω πίτσα. Give. Yes, πίτσα. Πήρε η άλλη την πίτσα. Θα πάρω και εγώ την πίτσα. Πίτσα. Πού πας εσύ κοπέλια? Δεν θα κάνουμε dance? Ναι, σταμάτησα εγώ. Dance 17 θα κάνω τώρα. Έλα, χόρεψε. Πήγε πάλι. Χόρεψε, έλα. Ελάτε να χορέψουμε. Χορεύουμε εδώ. Σκουρ. Yeah, bro. Yeah. Let's do this. Yes. Go to my house. Okay. Θα κάνει και εκείνη party. Θα κάνει party. Εμένα είναι τα Aphrodite's party. Έβαλα εδώ sleeping bag. Ας τα βγάλω. Βάζω sleeping bag εγώ, καλά. Χάσεψα.
Where are she going? Where are you going, guys? Where are you? Okay. I don't speak Russian. Θα γράψω. I don't speak Russian. I go a video. I do a video for YouTube. I make a video. I make a video for YouTube. Makes I want to go my yes. Πήγε. Μήπως το κατόρροφο έχει πουλ. Μήπως μπορεί να το κάνει πουλ. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτά. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.